Ευλογημένος ο Θεός ημών πάντοτε νυν και ει και σε όλους των αιώνων. Αμήν. Ευλογητός η Χριστέ ο Θεός ημών, ο Πανσόφους τους αλήξαν να δείξαν, καταπέμψας αυτοίς το Πνεύμα το Άγιο, και δι' αυτόν την οικουμένης αγινεύσας, φιλάνθω παιδόξας. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίω Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Τον υπονέτησεν εν το ψάλιν ημάς των αγγέλων τον ύμνο. Άγιος ο Θεός, Άγιος Ισχυρός, Άγιος Αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Δόξα τω Κυρίον φόβο και αγκαλιάστε αυτό εν τρόμο. Πρόσκομε έρεσε παιδί σου. Κατά Λουκάνα και Ευαγγελίου του Ανάγνωσμα. Πρόσκομε. Δόξα σοι Κύριε, δόξα σοι. Κάθε χρόνο τη γιορτή του Πάσχα οι γονείς του Ιησού πήγαιναν στα Ιεροσόλυμα. Όταν έγινε το 17 χρονών ανέβηκε στα Ιεροσόλυμα στη γιορτή όπως συνήθιζαν. Όταν τέλειωσε η γιορτή και γύριζαν πίσω, το παιδί ο Ιησούς παρέμεινε στην Ιερουσαλήμ. Μπορεί να το ξέρουν ο Ιωσήφ και η μητέρα του, που γύρισανε και μεταπλάθησε καλύτερα τα πάντα. Αγίασε αυτό εδώ το μνημείο. Ο ταπειώνος και ο πλησίοντάς του με τη χάρη του Αγίου σου κάνει ώστε να είναι ευλογία σε όσου κρύονται με αυτό, ενύπτονται ή δαντίζονται οι τοπίοι μα. Θα γίνεται για αυτού υγεία ψυχή και σώματο και τρόπο απαλλαγή από κάθε πάθο και αρρώστια. Γιατί είσαι αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός, εσύ και μονεκνήσιος. Και το λαό σου και ευλόγησον την κληρονομία σου. Νίκας της ευσεβέση κατ' εναντίον δωρουμένος. Και τόσον φιλάθων δια του σταυρού σου πολίτευματος. Καλωρούσα τα πλημελήματα ειδών και παρέχουσιν οι άματα τους εν πίστη λαμβάνουσι την ευλογία σου άκαντε. Κύριε Ιησού Χριστέ, η πηγή της σοφίας και της γνώσης που με την επιφύτηση του Αγίου Πνεύματος έκανε στους παράδες πάνω στους αποστόλους και τους έστειλε να κηρύξουν το Ευαγγέλιο για τη σωτηρία του κόσμου. Σε Κύριε που με το φως σου διαλύει κάθε είδος σκοτάδι. Δώσε από το φως σου να λάμψει και τις καρδιές όλων των διδασκόντων και των μαθητών που σπουδάζουν στο εκπαιδευτήριο αυτό. Ό,τι ζέτουν να αναζητούν την αλήθεια που είναι μία και έχει πηγή εσένα. Δώσε Κύριε σύνηση να επιθυμούμε να κυβερνάει τη ζωή μας το φως και να μπορούμε να γεμίζει τη ζωή της. Ευλόγησε μας Κύριε όλους και ιδιαίτερα τα παιδιά που τώρα οικοδομούν τη ζωή τους. Ευλόγησε τα να επιτύχουν στην προσπάθειά τους. Αξίωσε τα να ολοκληρώσουν τις σπουδές τους και να είναι χαρά και κάθισμα για τους γονείς τους και τους διδασκάλους. Αξίωσε τα να προκόπτουν σε πίστη, σε ανθρωπιά και καλοσύνη με τη χάρη σου και με την ευλογία σου. Αμήν. Δόξα σοι ο Θεός ημών, δόξα σοι. Χριστός ο αληθινός του εξημών της πρεσβείας της Παναγίας των Θεών, Κύριος Χριστέ ο Θεός ελέησον και σώσον ημάς. Κύριε Κόσμο, Υιού Δεσπότου ημών, Κύριος Χριστέ ο Θεός ελέησον και σώσον ημάς. Αγαπητά μου παιδιά, σας εύχομαι εν όψει Χριστού. Από το Θεό να έχετε φωτισμό, να έχετε καλή πρόοδο και να χαίρεστε αυτό το τόσο όμορφο σχολείο που το είδα και εγώ και εξεπλάγει μετά από λίγους μήνες. Να το χαίρεστε και να το αγαπήσετε και να το εκτιμήσετε. Στους δε διδασκάλους και στον κύριο Διευθυντή εύχομαι καλή δύναμη. Ο Θεός μαζί σας. Καλημέρα σας. Σεβασμιότατε, κύριε Διευθυντές Πρωτοβάθμιες, κύριε Διευθυντά της Σχολικής Μονάδας, συνάδελφοι εκπαιδευτικοί, αγαπητοί γονείς, αγαπημένα μας παιδιά, είμαστε πολύ χαρούμενοι σήμερα, γιατί το σχολείο της Νέας Τήρηθας πλέον είναι σε ένα δρόμο, σε μια πορεία, έτσι όπως αξίζει στην πρωτεύουσα της Δημοτικής Ενότητας. Και θα φέρω λίγο στο μυαλό σας πριν 10 χρόνια που δυστυχώς τα παιδιά μεταγράφονταν σε άλλα σχολεία, διπλανά, γιατί εδώ δεν έβρισκαν το περιβάλλον το οποίο ήθελαν όλοι. Με συντονισμένες προσπάθειες της πρωτοβάθμιας διεύθυνσης, του κύριου Σίδερη που είναι εδώ δίπλα μου, των σχολικών επιτροπών της κυρίας Ράιν, που είναι επίσης παρούσα, των εκπαιδευτικών του Δήμου, οι αποφάσεις ήταν αυτές που έπρεπε, έτσι ώστε να είμαστε σήμερα εδώ σε ένα σχολείο εντελώς διαφορετικής δυναμικότητας και εντελώς διαφορετικής νοοτροπίας. Αυτό είναι κάτι το οποίο ειλικρινά μας κάνει ιδιαίτερα χαρούμενος και μας δεσμεύει στο να είμαστε πάντα δίπλα
έτσι όπως μπορούμε να λύνουμε προβλήματα μέσα στα πλαίσια των αρμοδιοτήτων και των δυνατοτήτων μας. Εύχομαι για τα παιδιά μας μια υγιή και γόνιμη χρονιά, για τους γονείς δύναμη και αντοχή για να στηρίξουν τα παιδιά τους, για τους συναδέλφους εκπαιδευτικούς υγεία και να ξέρουν ότι έχουν το πολυτιμότερο αγαθό που έχουμε, το μέλλον της κοινωνίας μας, το έχουν στα χέρια τους. Η ευθύνη είναι μεγάλη, γι' αυτό τους εύχομαι και καλή επιτυχία. Ευχαριστώ. Σεβασμιότατε, σεβαστοί πατέρες, κυρία Δήμαρχε, κυρία Πρόεδρε του ΝΟΠΑΤΙΟΥ των Σχολικών Επιτροπών, κύριε Διευθυντή του Σχολείου, αγαπητοί συνάδελφοι, αγαπητοί γονείς και αγαπητά μου παιδιά. Πραγματικά είμαι πολύ συγκινημένο σήμερα που είμαι εδώ σε αυτό το σχολείο. Πραγματικά, όπως είπε ο Δήμαρχος, πριν από 10 χρόνια δεν είχε καμία σχέση με το σχολείο που είναι σήμερα. Και αυτό έγινε με συντονισμένη προσπάθεια και με αγώνες. Ο Δήμος πραγματικά έτεινε βήκο νου στα αιτήματα των γονέων και μπορέσαμε αυτό το σχολείο να του δώσουμε και την οργανικότητα και τη θέση και την αξία που έχει, και ουσιαστικά η τίδυνα είναι ανάπτυρο. Και το αποτέλεσμα από αυτές τις συντονισμένες προσπάθειες ήταν αυτό που απολαμβάνεται σήμερα, που απολαμβάνεται πρωτίστως τα παιδιά, οι γονείς, και το σχολείο αυτό θα ήθελα να πω ότι αποτελεί έναν οδηγό για το πώς πρέπει τα σχολεία σήμερα να προσπαθήσουμε να τα εξελίξουμε. Τα μικρά σχολεία μιλάω. Γιατί οι συνθήκες αποστάσεων ή οι γεωγραφικές δεν είναι απαγορευτικές για να κάνουμε τέτοιες συνενώσεις και τέτοιες προαγωγές για το κάποιο συμφέρον των παιδιών. Δύο λόγια θα ήθελα να πω στους γονείς. Σήμερα ο μοναδικός τρόπος επικοινωνίας του σχολείου είναι η συνεργασία και ο διάλογος. Προβλήματα υπάρχουν και θα υπάρχουν. Όμως μόνο μέσα από το διάλογο μπορούμε αυτά τα προβλήματα να τα λύσουμε και σας καλώ μέσα από αυτόν τον τρόπο, χωρίς απρόσιτες, χωρίς βίαιες καταστάσεις, να επικοινωνούμε με το σχολείο και κυρίως με τους εκπαιδευτικούς με τους οποίους πρέπει να συνεργαζόμαστε. Ένα τελευταίο θα πω, μην καταρρύψετε ποτέ τα μάτια των παιδιών σας στο πρότυπο του δασκάλου. Θα είναι η χειρότερη υπηρεσία που θα μπορείτε να του προσφέρετε. Όποιο πρόβλημα έχετε, θα το συζητήσετε κατευθείαν. Ποτέ όμως τα παιδιά δεν θα μειώσετε και δεν θα κατεβάσετε τον δάσκαλο. Και μια τελευταία συμβουλή, επειδή επίσης οι συνθήκες σήμερα είναι πάρα πολύ δύσκολες, τα παιδιά έχουν πολλή ενέργεια, είναι οι βαρύτερα εργαζόμενοι αυτή τη στιγμή της κοινωνίας, με πρόγραμμα από τις 7 το πρωί μέχρι το απόγευμα, με εξωσχολικές δραστηριότητες πάρα πολλές. Βρείτε λίγο χρόνο στα παιδιά και για παιχνίδι. Το παιδί και το παιχνίδι είναι έννοιες ομόριζες και χρειάζεται χρόνο το παιδί και γι' αυτό. Πολλές φορές το στερούμε εξαιτίας των συνθηκών και της έλλειψης χρόνου. Και για να είσαστε καλοί γονείς, να θυμηθείτε λίγο και τα δικά σας παιδικά χρόνια. Τι θέλατε ως παιδιά ή πώς λειτουργούσατε και θα κάνετε το καλύτερο για τα παιδιά μας. Στα παιδιά να τα καλωσορίσω, ιδιαίτερα τα πρωτάκια που έρχονται εδώ, στο γνώριμο χώρο, μιας και το νηπιαγωγείο είναι δίπλα και ουσιαστικά υπάρχουν από τα πρώτα του βήματα, να έχετε υγεία, πρόοδο και στο σχολείο αυτό πέρα από γνώσεις να αποκτήσετε αξίες και δεξιότητες που θα σας φανούν χρήσιμες για όλη σας τη ζωή. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Υγεία σε όλους και καλή χρονιά. Καλώς σας βρήκα. Πρώτα απ' όλα. Δεύτερο, το μόνο σχολείο σας δώσω είναι να δώσω το καλύτερο μου εαυτό για το σχολείο. Όταν το ήρθα εδώ, είδα ότι είσαι ένα αντικειμένο σχολείο. Κάνω κάθε δυνατή προσπάθεια να αναβαθμιστεί αυτό το σχολείο με τη συνδρομή πάρα πολλών παραγόντων και ειδικά των γονέων. Θα ήθελα να με αποδεχτείτε και να με κάνετε ένα από εσάς. Έτσι θα πάρω δύναμη για να συνεχίσουμε και να κάνουμε ακόμα περισσότερα πράγματα. Γίνανε πάρα πολλές αλλαγές στο σχολείο. Αυτές που έξω δεν φαίνονται. Θα τις δείτε σιγά σιγά ή τα παιδιά με συντάξεις. Στόχος ήταν να κάνουμε ένα ευχάριστο περιβάλλον για τους μαθητές. Εντελώς καινούριο από ό,τι ξέρουμε τώρα. Μηδενίζουμε τα πάντα και αρχίζουμε πάλι από την αρχή. Και το όνειρό μου είναι όταν φύγω από εδώ να είμαστε το 7ο σχολείο του Ναυπλίου. Να είμαστε μέρος του Ναυπλίου και να ζηλεύουν όλοι να έρθουν σε αυτό το σχολείο. Η μόνη υπόσχεση που είναι που θέλω να δώσω. Να ευχαριστήσω πάρα πολύ τον κύριο Δήμαρχο Ναυπλίων που ανταποκρίθηκε ώστε αυτό το σχολείο να σταματήσει να είναι αδικημένο και να γίνουν τόσα πράγματα. Και να αλλάξει εντελώς. Την κυρία Ράλη που καθημερινά, όπως λέει, τη ζάλισε στο τηλέφωνο να πετύχουμε αυτό το οποίο βλέπετε.
τον κύριο Κυριακόπουλο, τον Πάτερ Γιάννη της κοινότητάς σας. Πάρε το δώρο σας.